Η Σύμπα περπατά στο φως του πρωινού. Χρυσή ουρανή, τι υπέροχη θέα. Ακούω ένα τιτίβισμα, τόσο μικρό, τόσο κοντά, ένα μωρό πουλί. Τι συνέβη, αγαπημένο μου? Το μικρό πουλί κοίταξε κάτω. Φοβόταν να πετάξει, φοβόταν να πέσει. Όντα τα φτερά μου είναι αδύναμα, μπορεί να πέσω. Η Σύμπα χαμογέλασε, είσαι γενναίο και μεγάλο. Όλοι ξεκινούν μικροί, βλέπεις, ας πετάξουμε μαζί, εσύ και εγώ. Φτερούγιζε, φτερούγιζε, δοκίμασε τα φτερά σου σήμερα. Ο ουρανός σε καλεί, έλα να παίξουμε. Με έναν βρυχυθμό χαράς και μια καρδιά φωτεινή, η Σύμπα βοηθά τον φίλο της να πετάξει. Ανέβηκαν σε ένα καδί δυνατό και ψηλό. Η Σύμπα είπε, άγγιξε τον ουρανό. Η Ζούζου χειροκρότησε και ο Τίκο χειροκροτούσε. Πάμε, μικρό πουλί, δεν υπάρχει τίποτα να φοβηθείς. Το μικρό πουλί έκανε ένα μικρό άλμα και δεν έπεσε βαθιά, δεν ήταν μεγάλη πτώση. Η Σύμπα έτρεξε και το αγκάλιασε. Βλέπεις, μαθαίνεις, μόνο λίγο ακόμα και θα το καταφέρεις. Φτερούγιζε, φτερούγιζε, δοκίμασε το ξανά. Θα πετάξεις πιο ψηλά από πριν, με φίλους γύρω και θάρρος στην καρδιά. Δεν υπάρχει τίποτα που δεν μπορείς να κάνεις. Ο άνεμος φυσούσε απαλά, ο ήλιος έλαμπε χρυσός. Η Σύμπα ψιθύρισε, να είσαι γενναίος, να είσαι τολμηρός. Το πουλάκι άνοιξε τα φτερά του πλατιά και πέταξε περήφανο στον ουρανό. Η Σύμπα